Τι είναι η πραγματικότητα, πώς ορίζεις την πραγματικότητα? Η μόνη πραγματικότητα που μπορείς να πιστέψεις και να εκφράσεις είναι η πραγματικότητα που αντιλαμβάνεσαι μέσα από τις αισθήσεις σου. Οι αισθήσεις μας πλανούν. Υπάρχει και ένα πάρα πολύ ωραίο βίντεο, το οποίο το έχει κάνει ο Δανέζης, ένας εξαιρετικός επιστήμονας, αστροφυσικός, που προσωπικά τον αγαπώ και τον θαυμάζω πάρα πολύ. Αν το ψάξεις στο YouTube λέγεται «Η πλάνη των αισθήσεων», μαζί με έναν άλλον επίσης εξίσου χαρισματικό άνθρωπο. Ψάξ' το, μελέτησέ το και θα με θυμηθείς. Σκέψου ότι ταυτίζεσαι με οτιδήποτε βλέπεις, ακόμη και αν είναι μια ταινία. Επίτρεψέ μου να σου δώσω ένα παράδειγμα. Βλέπεις μια ταινία στο σινεμά. Ξέρεις ότι ο άνθρωπος αυτός υποδίεται στα ψέματα τον ερωτευμένο και συγκινείσαι και δακρύζεις. Ξέρεις ότι το συγκεκριμένο θρίλερ που βλέπεις είναι σάλτσες και κάποιοι άνθρωποι τρέχουν να σωθούν ουρλιάζοντας και σίγουρα πίσω από την κάμερα γελάνε. Και εσύ παρόλα αυτά, την ώρα που περπατάς στο διάδρομο του σπιτιού σου με κλειστά τα φώτα, τρέχεις γιατί φοβάσαι. Και αναρωτιέσαι γιατί ταυτίζεσαι με αυτόν τον κόσμο. Μα αφού ταυτίζεσαι με κάτι που ήδη ξέρεις ότι είναι ψέμα, όπως είναι οι ταινίες. Ξέρεις ότι ο άλλος υποδίεται στα ψέματα μια αστεία σκηνή και ξεκαρδίζεσαι στα γέλια. Και μετά αναρωτιέσαι γιατί αυτός ο κόσμος που βλέπεις σου φαίνεται τόσο αληθινός και ταυτίζεσαι. Όλα είναι όμορφα και φυσικά καλό είναι να ταυτιζόμαστε και να ζούμε αυτόν τον κόσμο. Αυτός ο κόσμος φτιάχτηκε για να τον χαρούμε. Όμως να θυμάσαι ότι αυτό το όνειρο είναι στο χέρι σου να γίνει ένα υπέροχο όνειρο και να μην είναι εφιάλτης. Και ο σκοπός μου μέσα από αυτά τα βίντεο είναι αυτός. Όταν θυμηθείς ότι αυτό είναι ένα όνειρο και όπως όλα τα όνειρα είναι ενεργειακά φαινόμενα τα οποία μπορείς να τα αλλάξεις, όσοι άνθρωποι έχουν βιώσει αυτό το lucid dreaming ή το αστρικό ταξίδι, όπως θες αλλιώς πες το, έχουν αντιληφθεί ότι μπορούν μέσα εκεί να αλλάξουν πραγματικότητες. Μπορούν να πετάξουν, μπορούν να κάνουν τα πάντα. Σίγουρα και εσύ που ακούς αυτό το βίντεο έχεις ένα τέτοιο βίωμα. Έτσι είναι και αυτός ο κόσμος πιο βαρύς, δεν μπορείς να πετάξεις όπως πετάς εκεί, αλλά εδώ μπορείς να αλλάξεις όλη την πραγματικότητά σου. Το μόνο που σε κρατάει πίσω είναι οι πεποιθήσεις μας σε σχέση με το τι μπορούμε να κάνουμε. Όπου μπορεί να φτάσει το μυαλό σου, φτάνει και η εμπειρία σου. Ακολούθησε αυτό το προφίλ για να βρεις υλικό σε σχέση με την πνευματικότητα, σε σχέση με την αυτογνωσία και πάντα σε σχέση με τις εσωτερικές επιστήμες. Ακολούθησε, δες τα προηγούμενα βίντεο και συντονίσου να δεις και τα επόμενα. Και αν έφτασες μέχρι εδώ, βάλουμε μια καρδούλα. Να είσαι καλά.